Οι αλικές του Αγγελοχωρίου δημιουργήθηκαν το 1902. Η ολική έκταση της αλικής είναι 1050 στρέμματα. Η λιμνοθάλασσα έχει συνολική έκταση 550 στρέμματα. Η παραγωγή του αλατιού. Η προετοιμασία αρχίζει τον Μάρτιο και από τον Απρίλιο ξεκινά η άντληση του θαλασσινού νερού από τη λιμνοθάλασσα. Το νερό κατευθύνεται μέσα από ρηχά κανάλια σε μια σειρά από λεκάνες. Από τις θερμάστρες, το νερό θα κατευθυνθεί στα κρυσταλλοπήγια ή τηγάνια, όπου μία φορά το χρόνο μπαίνουν μηχανήματα για να συλλέξουν το αλάτι που έχει δημιουργηθεί στον πυθμένα. Στη συνέχεια, το αλάτι πλένεται με θαλασσινό νερό για την απομάκρυνση των προσμίξεων. Το τελικό προϊόν εναποτίθεται σε ανοιχτούς στο περιβάλλον σωρούς, στους χώρους απίθωσης των αλικών. Λέγεται ότι κατά το Β' Παγκόσμιο Πόλεμο οι ντόπιοι πουλούσαν αλάτι για να αγοράσουν τρόφιμα. Μέχρι τη δεκαετία του 70 το αλάτι το έβγαζαν με τσεκουρία και φτιάρια ή με τα χέρια και το μετέφεραν με άλογα έως ότου κάνουν την εμφάνισή του στα βαγονέτα, τη δεκαετία του 80. Η φετινή παραγωγή αλατιού στην αλική του Αγγελοχωρίου έφτασε τους 8.000 τόνους, ξεπερνώντας τον μέσο όρο που είναι γύρω στους 5.500 με 6.000 τόνους. Δίπλα στην αλική βρίσκεται ένα σημαντικός υδροβιότοπος, στον οποίο σχηματίζεται η λιμνοθάλασσα και μια πλούσια θαλάσσια ζώνη. Έχουν παρατηρηθεί 178 είδη πουλιών, από τα οποία τα 48 προστατεύονται. Μερικά από τα ζώα που ζουν ή μεταναστεύουν στην αλική είναι γλάρι, φλαμίγκος, εροδίοι, κοριδαλί, μαυροπούλια, τσαλαπετινοί, άγριες πάπιες, πρασινοκέφαλοι και ραντόνια. Επίσης υπάρχουν πράσινες σαύρες, νερόφυδα, λαγόγυροι και το μικρό γαριδάκι αρτέμια που χρησιμοποιείται για φαρμακευτικούς σκοπούς, δείχνει αν θα έχουν καλό αλάτι ανάλογα με το πόσο καιρό μένει. Αν και η περιοχή θα μπορούσε να αποτελεί πόλο έλξης τόσο εξαιτίας του υδροβιότοπου, όσο και λόγω της φυσικής διαδικασίας παραγωγής αλατιού, παραμένει μέχρι στιγμής τουριστικά αναξιόπιστη. Μερικά είδη πουλιών που ζουν στην αλική.